Γεια σας παιδιά, πάνω στο 2005 TV εδώ και σήμερα είναι το πρώτο μου βίντεο. Όπως βλέπετε και από το τίτλο, θα σας πω τι θα κάνουμε στο κανάλι μου. Πώς θα περνάμε το χρόνο μας. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα, τα βίντεο που θα κάνω είναι unboxing, Q&A, θα σχολιάζω με άλλους τραγουδιστές που κάνουν fail cover, δεν ξέρω αν έχετε δει κανένα βίντεο. Εγώ βλέπω καθημερινά από άλλους YouTuber. Θα κάνουμε και gaming βίντεο, θα παίζουμε δηλαδή παιχνίδια στο PC όπως LOL, Dragsang και Euro Truck Simulator του, δεν ξέρω αν θα το παίξω, αυτό μου το πρότεινε ένας φίλος μου. Και μέσα στα gaming βίντεο θα παίζουμε και τηλεκατευθυνόμενα αυτοκίνητα και άλλα τέτοια, γιατί μου αρέσει είναι το χόμπι μου αυτό. Λοιπόν, κάντε μου ένα subscribe, ένα like για να με βοηθήσετε και να συνεχίσω και πείτε μου κάτω στα comment τι άλλα βίντεο θέλετε να κάνω και κάντε μου ερωτήσεις για τα Q&A. Αν μαζέψουμε δηλαδή πάνω από 15 ερωτήσεις θα κάνουμε ένα Q&A. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο βίντεο, ελπίζω να είστε καλά. Bye!